Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τέτοια πράγματα, όπως χαρτί, μολύβια και μπογιά, είπε η Νεράιδα. Τότε το γουρουνάκι είχε μια ιδέα. Μπορούμε να βρούμε ό,τι χρειαζόμαστε στο σπίτι της Κατερίνας. Τα έχει στην αποθήκη, στο υπόγειο. Τα ζώα ζητοκράβγασαν όλα μαζί. Ναι, ναι, πάμε πίσω στο σπίτι. Όλα τα ζώα, σαν μια μεγάλη παρέα, ξεκίνησαν για το σπίτι της Κατερίνας, ξεχνώντας το χαμένο βιβλίο. Καθώς γύριζαν πίσω, ένα γεράκι πετούσε σε κύκλους πάνω από το δάσος και τους είδε. Το γεράκι ήταν ένας κατάσκοπος. Η Σάβρα το είχε στείλει για να τους παρακολουθεί. Χωρίς να χάσει καθόλου χρόνο, το γεράκι πέταξε προς την κρυψώνα της Σάβρας. Λίγες ώρες μετά, τα ζώα έφτασαν στο σπίτι της Κατερίνας. Η Νεράιδα και ο μάγος των λέξεων που ακολουθούσαν τα ζώα είδαν την Κατερίνα που έπαιζε στον κήπο και πήγαν να της μιλήσουν. Ενώ τα μικρότερα από τα ζώα πήγαν στο υπόγειο του σπιτιού, ψάχνοντας για χαρτιά και χρωματιστά μολύβια. Όταν άνοιξαν την πόρτα της αποθήκης, ένα κλουβί έπεσε πάνω τους και τους παγίδεψε. Τι συμβαίνει εδώ?» φώναξαν όλα με μια φωνή. Ξαφνικά εμφανίστηκε η Σάβρα, γελώντας με σατανικό τρόπο. «Μπουάχαχαχα, σας έπιασα τώρα. Το βιβλίο είναι δικό μου και δεν θα το πάρετε», είπε η Σάβρα. «Αχά, ώστε εσύ είσαι, κλέφτρα. Πού είναι το βιβλίο? Το βιβλίο μας», είπε ο Σκατζόχυρος θυμωμένα. «Δεν θα σας πω τίποτα», απάντησε η Σάβρα και εξαφανίστηκε πίσω από τα κουτιά. Η Νεράιδα και ο μάγος των λέξεων αισθάνθηκαν κάτι παράξενο και μαζί όρμησαν στο σπίτι. Είδαν τη Σάβρα να ξεφεύγει από το παράθυρο, κρατώντας το βιβλίο. Η Νεράιδα κοκάλωσε τη Σάβρα με το μαγικό της ραβδί και το βιβλίο έπεσε στο έδαφος. Η Νεράιδα πήρε το βιβλίο και την ίδια ώρα ο μάγος των λέξεων ελευθέρωσε τα ζώα από το κλουβί. Η Νεράιδα με ένα μαγικό ξόρκι και το μαγικό της ραβδί φυλάκισε τη Σάβρα μέσα στο κλουβί. Όλα τα ζώα ήταν χαρούμενα και ήρεμα, έχοντας το βιβλίο στα χέρια τους. Τώρα ήθελαν να το διαβάσουν. «Κατερίνα, σε παρακαλούμε, θα μας διαβάσει το βιβλίο». «Εμείς δεν μπορούμε». Το βιβλίο μου και ο αγαπημένος μου σελιδοδείκτης. Σας ευχαριστώ που το βρήκατε», είπε η Κατερίνα χαμογελώντας. «Εντάξει, πάμε να κάτσουμε κοντά στην πισίνα. Καθίστε γύρω μου και...» Μα πού είναι το δελφίνι και το ψάρι?»